Γεια σου, καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Ένα ακόμη βίντεο Παρασκευής, καινούριος μήνας κιόλας. Καλό μήνα, καλό Φεβρουάριο. Τι είναι ο Φεβρουάριος, τι χαρακτηριστικό έχει? Είναι ο μήνας των ερωτευμένων λοιπόν. Και εγώ είμαι εδώ για να σου δείξω όλα τα δώρα που μπορείς να πάρεις στο κορίτσι σου, στην αγάπη σου, στον έρωτά σου. Ή να τα πάρεις κι εσύ ίδιος στον εαυτό σου, ή και εσύ ο ίδιος στον δικό σου εαυτό, επειδή λες ότι δεν μιλάω συνήθως για τους άντρες. Είμαι εδώ λοιπόν σήμερα και θα σου δείξω και αντρικά προϊόντα και μπράβο μου και καλησπέρα. Και τι έχω να σου δείξω λοιπόν? Όπως είπα, έχω να σου δείξω όλα τα νέα προϊόντα. Καταρχάς όμως θα σου δείξω το εξώφυλλο του Φεβρουαρίου, που έχει την καινούργια σειρά της Collagen of Age, τις κρέμες. Βλέπεις έτσι, έως και 49% μείωση των ρητίδων. Φράπα, το δέρμα σου θα είναι τσίτα. Lifting, botox, δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα. Εδώ πέρα 49% μείωση με τη νέα Collagen της of Age. Αυτός λοιπόν είναι ο κατάλογος. Και πάμε να δούμε, επειδή έχει πάρα πολύ ωραία προϊόντα, τι προϊόντα έχει. Όσο εγώ φέρνω κοντά μου τα προϊόντα, να σου πω να μου κάνεις ένα like αν σου αρέσει το βίντεο, μία εγγραφή στο κανάλι μου, εδώ είναι, δεν θα το μάθω ποτέ που είναι η εγγραφή. Μία εγγραφή στο κανάλι μου, όπου και αν τη βλέπεις, και το καμπανάκι να σου έρχονται ειδοποιήσεις για όλα τα νέα βίντεο. Επειδή εσύ που δεν έχεις πατήσει το καμπανάκι, τώρα δεν ξέρεις ότι βγήκε καινούργιο βίντεο. Κρίμα δεν είναι, κρίμα είναι. Και πάμε να δούμε τι ωραία προϊόντα έχουμε. Λοιπόν, με τι να σου ξεκινήσω? Θα σου ξεκινήσω με αφρόλουτρο. Το βλέπεις ότι είναι κόκκινο. Κόκκινο Αγίου Βαλεντίνου, το λέω και λάθος. Φεβρουάριος, η γιορτή των ερωτευμένων. Οπότε κόκκινο αφρόλουτρο, 750 ml, Bubble Bath Velvet Passion. Οπότε ας δούμε πώς μυρίζει το Velvet Passion. Δεν τα έχουμε. Αχ, γιατί μιλάω έτσι περίεργα σήμερα? Α, ωραίο. Εντάξει, άρωμα ερωτευμένου. Πάρα πολύ ωραίο. Είναι 750 ml. Εγώ γενικά όλα τα αφρόλουτρα προϊόντα έτσι για το σώμα πάντα τα αγαπώ. Οπότε και να μην ήταν η γιορτή των ερωτευμένων θα το έπαιρνα. Είδες με τόσες φορές που το είπα, κάνω και σαρδάμ. Συνεχίζω σε νέα προϊόντα. Έχει αυτό εδώ το ωραίο σφουγγαράκι, που είναι σε μια συσκευασία, μάντεψε από τι? Από καρδούλες, και είναι ροζ, όλα ροζ αυτό το μήνα. Θα το δεις σε λίγες μέρες, αν δεν έχω ξεκινήσει ήδη. Εγώ δεν έχω δει κάτι. Θα δεις παντού αρκουδάκι, καρδούλες. Οπότε εμείς δεν θα είχαμε καρδούλες? Δεν γίνεται αυτό. Σφουγγαράκι λοιπόν για το μπάνιο σου, το βλέπεις έτσι? Έχει μέχρι και εδώ καρδούλα. Πόσο μπροστά είναι η Oriflame. Μπράβο, συγχαρητήρια. Οπότε μαζί με το αφρόλουτρό σου θα πάρεις και το σαπουνάκι σου να είναι έτοιμο το ντους. Εδώ You make my heart pop XX Oriflame. Είναι αυτή εδώ η συσκευασία, η οποία τι έχει δεν θυμάμαι. Οπότε θα θυμηθούμε μαζί, θα δούμε μαζί μάλλον. Σου είπα ότι όλα τα προϊόντα που σου δείχνω τώρα τα βρίσκεις σε link κάτω από το βίντεο. Αν δεν στο είπα πριν λίγο, που μάλλον στο είπα, δεν θυμάμαι, τα ξεχνάω σιγά σιγά όλα. Τα βρίσκεις όλα τα προϊόντα που σου δείχνω κάτω από το βίντεο. Αυτή η συσκευασία παρεπτόντως είναι πάρα πολύ ωραία και είναι μαύρο. Για την Βαλεντίνα σου έχεις εδώ ένα ρολόι. Δεν φαίνεται καλά. Λοιπόν, κάτσε να στο φέρω πιο κοντά. Άμα το κάνω, να το. Λοιπόν, είναι ένα ρολόι μαύρο έτσι με χρυσό. Έχει και τη φουντίτσα του που κρέμεται. Ναι, θα το βγάλω να το δεις καλύτερα. Όχι, το σκίσα. Ταλέντο είναι. Λοιπόν, οπότε είναι αυτό εδώ το ρολόι που έχει και την φουντίτσα του και έχει και εξτρά λεπτομέρεια. Έχει και μια καρδούλα που μπορείς να το βάλεις να κρέμεται. Εμένα δεν είναι στο στυλ μου, η αλήθεια είναι αυτή, αλλά σε σένα που μπορεί να αρέσει θα το βρεις κάτω από το βίντεο σε link. Οπότε ρολόι εδώ πέρα για το κορίτσι σου ή εσύ να το πάρεις ήδη στον εαυτό σου. Στο κάτω-κάτω δεν χρειάζεται να μας φέρουν οι άλλοι δώρο για το Αγίου Βαλεντίνου. Ωραίες πλάκες κάνουμε, αλλά ας πάρουμε και εμείς τον εαυτό μας. Γιατί δηλαδή δεν κατάλαβα, πρέπει να έχουμε όλες Βαλεντίνο? Σε παρακαλώ. Λοιπόν, οπότε συνεχίζω, επειδή άμα αρχίσω δεν σταματάω. Και σου δείχνω κάτι πάλι έτσι στο ίδιο στυλ, στην ίδια συσκευασία. Λοιπόν,
Πάλι You Make My Heart Pop. Και είναι αυτό εδώ. Και γιατί μιλάω έτσι, θα με διαγράψετε, θα φύγουν όλοι οι συνδρομητές από το κανάλι μου, πρέπει να σταματήσω. Αυτό, συγγνώμη, συγχώρεσέ με, δώσ' μου 2 λεπτά να δω να καταλάβω τι είναι. Αυτό είναι, είναι κολλιεδάκι. Περίμενε τώρα να δεις. Είναι αυτό εδώ το κολλιέ. Το βλέπεις με το στέμα εδώ την κορώνα να είσαι μια πριγκίπισσα, μια βασίλισσα, ό,τι θες εσύ. Οπότε είναι αυτό το χρυσό και έχει όλα αυτά τα εξτρά. Δεν σου αρέσει ρε παιδί μου αυτό σήμερα, θες να το αλλάξεις. Θες να βάλεις μια καρδούλα, ένα κλειδί, ένα λουκέτο, ένα πέταλο, ό,τι θες εσύ. Το έχει εδώ σε χρυσές αποχρώσεις και έρχονται μαζί στη συσκευασία αυτή την όμορφη. Πολύ ωραία η συσκευασία πάντως. Μπορεί να λέω για τον Άγιο Βαλεντίνο όλα αυτά, αλλά πολύ ωραίες συσκευασίες. Συνεχίζω σε προϊόντα τέτοιου στυλ. Τι έχω εδώ, δεν έχω ιδέα. Λοιπόν, έχω εδώ αυτή την κασετίνα. Να σου πω τι είναι. Shop Hard of Shopper λέει. Λοιπόν, ξέρεις τι μπορεί να... λοιπόν, είναι αυτό εδώ που είναι σαν πορτοφολάκι. Και το κάνεις έτσι και γίνεται τσαντούλα για τα ψώνια σου. Και είσαι μέσα στην καρδούλα και στον έρωτα. Αλλά και είσαι και οικολόγος και ερωτευμένος και προσέχεις και το περιβάλλον. Και τσαφ, την έχεις την τσαντούλα αυτή για να πας στο σούπερ μάρκετ, να πας στη Λαϊκή, να πας να ψωνίσεις, ρε παιδί μου, όπου θες εσύ στο κάτω-κάτω. Εδώ πέρα κάτι γίνεται με το φως. Το φτιάξαμε. Και στο ίδιο στυλ θα συνεχίσω με κρέμα χεριών Be My Valentine, έτσι με την καρδούλα. Την έχω πάρει, ναι, την έχω πάρει. Και την έχω πάρει επειδή πάντα παίρνω κρέμες χεριών. Και το αντίστοιχο σαπουνάκι που είναι λουλουδάκι, τριανταφυλάκι. Θα το ανοίξω να το δεις. Τι στο λέω, δεν πρέπει να το δεις. Αχ, ωραία μυρίζει. Λοιπόν, έτσι δροσιά, φρεσκάδα, ένα τριαντάφυλλο για το μπάνιο σου, για να πλένεις τα χεράκια σου. Και να είναι και Be My Valentine, να είσαι στο κλίμα του μήνα αυτού. Και μετά, με τι θα σου συνεχίσω. Θα σου συνεχίσω με αποχρώσεις από κραγιόν. Έχουμε από τη σειρά Color Box 1, 2, 3, 4, 5 αποχρώσεις. Είχε καιρό να μου πέσει κάτι σε βίντεο. 5 αποχρώσεις από κραγιόν. Είναι σε τέτοιο στυλ. Ωραία συσκευασία, γλυκούλα. Lipstick λοιπόν, της Color Box, 5 νέες αποχρώσεις που θα τις βρεις κάτω από το βίντεο σε link. Θα το μάθεις απ' έξω στο τέλος. Και επίσης η Color Box έχει βγάλει και άλλα προϊόντα από ό,τι βλέπω εδώ. Θα στα δείξω. Έχει βγάλει 3 νέα βερνίκια νυχιών, τα οποία είναι αυτά εδώ. Και είναι πάρα πολύ ωραία που έχουμε τώρα φυσικό φως και φαίνονται και ωραίες οι αποχρώσεις. Είναι αυτό το μπρονζέ, το σαντ, το σαμπανιζέ, το λέω πιο σωστά. Μετά είναι το cherry love, το μεσαίο. Και μετά είναι το pink me, το ροζ αυτό, το απαλό, το γήινο. 3 νέες αποχρώσεις, τα βερνίκια νυχιών λοιπόν. Από την Color Box, ξαναλέω. Και εκτός από αυτές τις 3 νέες αποχρώσεις σε βερνίκια, έχει βγάλει και κάτι άλλο. Έχει βγάλει 3 νέες αποχρώσεις σε σκιές ματιών. Μία, αυτή είναι βιολετή, δεν φαίνεται καλά, ίσως αν το φέρω πιο κοντά. Συγγνώμη. Έχω καεί κιόλας η νοικοκυρά, το βλέπεις? Στη γάστρα. Είδες. Πόσο νοικοκυρά, και YouTuber και νοικοκυρά. Λοιπόν, οπότε αυτή εδώ η σκιά είναι βιολετή. Μετά έχω αυτήν εδώ σε έτσι beige rose. Ωραία. Η Bright Brick. Και μετά έχω την τρίτη σκιά που έχει σε γήινη απόχρωση, η Spark Melon, η οποία είναι έτσι σε beige γήινο, beige καφέ θα το έλεγα. Αυτό ίσως είναι στο χρωματισά μου. Αυτό. Σου έδειξα το μακιγιάζ. Δεν είναι πάρα πολλά νιου, μην φοβάσαι, γι' αυτό τα πάω λίγο πιο αργά ίσως. Λοιπόν, οπότε σου έχω δείξει τα μακιγιάζ, σου έχω δείξει τις καρδούλες. Πες μου ότι ξέχασα. Για εσένα που σκέφτηκες, βρήκα τι θα πάρω δώρο στον εαυτό μου, στην κοπέλα μου, στον ερωτά μου. Δεν ξέρω, όπου θες. Πού θα το βάλεις?
Θα το πάρεις το δώρο έτσι και θα το δώσεις. Δεν πρέπει να έχεις μια ωραία τσαντούλα με καρδούλες του στυλ έτσι, αυτό που είπαμε, You make my heart pop, XX, Oriflame. Πολύ ωραία η τσαντούλα, θα τη βρεις και αυτή μέσα στον κατάλογο και είναι και μεγάλο το μέγεθος για να βάλεις μέσα 2 και 3 δώρα αν θες. Συνεχίζω με αρώματα. Αρώματα. Πόσο ωραίο είναι να κάνεις δώρα αρώματα. Λοιπόν, έχω μια φίλη μου η οποία δεν θέλει να της κάνω δώρα αρώματα. Είναι χρυσουζιάλη. Δεν το ήξερα, αλλά δεν της κάνω. Επειδή δεν θέλει, δεν σου κάνω. Και έχουμε εδώ πέρα την καινούργια συσκευασία, δεν το έχω μυρίσει. Θα το μυρίσω και εγώ τώρα με εσένα. Εσύ μάλλον δεν θα το μυρίσεις ακόμα, μόνο αν το πάρεις. Αυτό εδώ πέρα λοιπόν είναι το καινούργιο, το Born to Fly for Hair, το γυναικείο. Αν έχεις γεννηθεί λοιπόν για να πετάς, βρήκες το άρωμά σου, είναι αυτό εδώ, έχει ωραία συσκευασία, είναι 50 ml. Α, ωραίο, λοιπόν, να το βάλω. Το αφήνουμε λίγο να αναπνεύσει, πολύ φωτεινή ξαφνικά, πολύ ήλιος, εκεί που βρέχει συνέχεια, τώρα του ήρθε να βγει. Λοιπόν, ωραίο, θα σου πω συστατικά. Έχεις 2 λεπτά. Περίμενε με να τα βρω. Λοιπόν, έχει το συγκεκριμένο, το Born to Fly, νότες από μανταρίνι, ροζ πιπέρι, αχλάδι, νέκταρ και χρυμπάρι και σανταλόξυλο. Είναι δηλαδή και λίγο ξυλώδες, φρουτώδες, οριεντάλ. Πολύ ωραίο, ωραίο για καθημερινό άρωμα. Μας αρέσει, μου αρέσει, το κρατάω. Και πάω μετά, εσύ που παραπονιέσαι ότι δεν σου δείχνω ανδρικά προϊόντα, το Born to Fly for Him λοιπόν είναι στα 75 ml, το βλέπεις κιόλας η αδικία, 50 ml εμείς, 75 εσείς. Γιατί δηλαδή, δεν κατάλαβα να μην έχουμε κι εμείς 75 ml. Τι ρατσισμός είναι αυτός. Είδες, γι' αυτό δεν σου δείχνω ανδρικά προϊόντα, επειδή με πιάνουν αυτά. Λοιπόν, οπότε είναι αυτή η συσκευασία, στην ξαναδείχνω το κουτάκι, το ανδρικό το άρωμα, το Born to Fly for Him, και είναι αυτό εδώ. Θα βάλουμε και το ανδρικό, που μας αρέσουν τα ανδρικά. Αχ, ωραίο. Εντάξει, να σου πω κάτι. Ειλικρινά, κάποια αρώματα ανδρικά είναι πιο ωραία και από τα γυναικεία. Αυτό θα σου πω συστατικά και για το ανδρικό άρωμα, το οποίο είναι στα 75 ml, έτσι οριεντάλ φρουτώδες με φασκόμηλο, νότες γιούζου, κάτι σαν μανταρίνι είναι αυτό, και νότες νέκταρ αγάβης. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο και αυτό θα το δεις μέσα στον κατάλογο. Και θα σου συνεχίσω πριν τελειώσω με τα αξεσουάρ και το δώρο του σημερινού βίντεο. Λοιπόν, έχουμε καινούριο επίσης Discover, το Shower Gel αφρόλουτρο με το ίδιο σαπουνάκι. Θα το μυρίσουμε και αυτό, βγάζει ωραία και Discover. Ωραίο, κάτι με βατόμουρα είναι αυτό. Ωραίο, αφρόλουτρο με σαπουνάκι και καινούρια σειρά, κάτσε λίγο να τη θυμηθώ. Περίμενε. Όχι, ξέχασα να το πάρω αυτό. Πειράζει, θα σου δείξω από τον κατάλογο. Λοιπόν, έχουμε επίσης μία πάρα πολύ ωραία καινούρια ανδρική σειρά. Είδες, έτσι, για να μην έχεις παράπονα. Έχουμε και τα ανδρικά μας σε κάποιους καταλόγους, αλλά κάτσε να θυμηθώ με τι είναι. Έχουμε την καινούρια σειρά που είναι με άνθρακα. Δεν τη βρίσκω. Περίμενε με λίγο. Όπου τη βρήκαμε. Λοιπόν, έχω την καινούργια σειρά με άνθρακα που περιλαμβάνει αφρό ξυρίσματος. Πάρα πολύ ωραία συσκευασία, εμένα πάρα πολύ μου αρέσει. Έχει μέσα λοιπόν τον αφρό ξυρίσματος η ανδρική σειρά η καινούρια. Έχει το σαμπουάν αφρόλουτρο 2 σε 1, το ανδρικό το North for Men 2. Και 3, έχει και το αντίστοιχο σαπουνάκι. Πολύ ωραίες συσκευασίες. Τέλειο ανδρικό δώρο για τον εαυτό σου, για το γόρι σου, για το φίλο σου, για τον μπαμπά σου, τον αδερφό σου, για όποιον θες, για τον εαυτό σου, αν είσαι άντρας, εσύ που με βλέπεις. Και λοιπόν, ο άνθρακας σου λέει έχει μοναδική ικανότητα να προσελκύει ρήπους και ακαθαρσίες, οπότε θα είσαι πιο καθαρός από ποτέ με τα συγκεκριμένα προϊόντα της North Face. Έτοιμο λοιπόν και αυτό. Πριν σου δείξω τι δώρα σου κάνει η Oriflame σε αυτόν τον κατάλογο, τα οποία είναι φανταστικά, να σου πω ότι θα σου έχω και ένα link κάτω από το βίντεο για το Oriflame Master Makeup School, το οποίο είναι αυτό εδώ, που πρόσεξε να δεις. Το ξέρεις?
Το ξέρεις, αν είσαι των social, είναι ο Παναγιώτης Καρακάσης, αν σου αρέσει το μακιγιάζ σίγουρα το ξέρεις. Οπότε η Oriflame σου λέει ότι μπορείς να παρακολουθήσεις ένα σεμινάριο μακιγιάζ από τον Παναγιώτη Καρακάση τον Απρίλιο. Απλά τώρα είναι τα κριτήρια για τη συμμετοχή τους μήνες αυτούς μέχρι το Μάρτιο. Μόνο με 20 ευρώ συμμετοχή, ενώ το σεμινάριο κανονικά είναι 80 και θα πάρεις και πλήρες σετ προϊόντων μακιγιάζ με συλλεκτικό necessaire αξίας 250 ευρώ. Θα βρεις το φυλάδιο αυτό κάτω από το βίντεο σε link για να μάθεις πώς μπορείς να παρακολουθήσεις σεμινάριο από τον Παναγιώτη Καρακάση, σεμινάριο μακιγιάζ. Εγώ ανυπομονώ, θα το δεις κάτω από το βίντεο. Λοιπόν, τώρα θα σου δείξω τι μπορείς να κερδίσεις από την Oriflame καταρχάς και μετά από εμένα μέσα στον κατάλογο του Φεβρουαρίου. Κάτσε λίγο να μετακινήσω τα πράγματα. Θα σου το πω απλά, όποια θέλει να τα κερδίσει τα προϊόντα θα μπορεί να μου στείλει μήνυμα για να μάθει πώς. Εγώ θα σου πω ότι με 5 φίλες σου στην Oriflame σηκώνομαι, μπορείς να κερδίσεις αυτό το τρόλεϊ που είναι με 4 ροδάκια. Έχει αυτό το νησιάτικο υπέροχο χρώμα. Μπορώ να κάνω άνετα telemarketing, να το ξέρω. Αυτή εδώ λοιπόν είναι η βαλιτσούλα το τρόλεϊ που έχει και μπροστά θικούλα, έχει και μέσα, έχει πολύ ωραίο χρώμα. Μπορεί να γίνει δική σου αν φέρεις 5 φίλες σου στην Oriflame στο Welcome Program 1. Πληροφορίες για να μην σε κουράζω κάτω από το βίντεο και σε εμένα στείλε μου μήνυμα. Επίσης, για να έχεις το σετάκι ολοκληρωμένο με τη βαλίτσα για τα ταξίδια σου, θα έχεις και μία weekend bag, μία τσάντα λοιπόν για Σαββατοκύριακο, η γνωστή weekend bag λοιπόν, που έχει μέσα και τις θικούλες της, έχει και το εξτρά το λουράκι της και είναι αυτή εδώ και κοίταξε πώς θα την ταιριάξω. Θα την έχεις έτσι, πάνω από το βαλιτσάκι, από το τρόλεϊ και είσαι έτοιμη να φύγεις. Αντίο. Αυτή την τσάντα την παίρνεις με 2 φίλες σου στο Welcome Program 1. Ξαναλέω, μπορείς να με ρωτήσεις με μήνυμα πώς μπορείς να φέρεις 2 φίλες σου στο Welcome Program 1 για να τις κερδίσεις τελείως δωρεάν και την Weekend Bag και την τσάντα ταξιδευτή, το τρόλεϊ. Και επίσης δες κάτω από το βίντεο, κοπανήθηκα, πώς μπορείς να κερδίσεις και αυτήν εδώ την τσάντα για να πηγαίνεις με όλο το υπόλοιπο πακέτο, για να μην πηγαίνεις με άλλη τσάντα, άλλη βαλίτσα, άλλη weekend bag, να τα έχεις όλα μαζί. Οπότε δες κάτω από το βίντεο, στείλε μου μήνυμα να μάθεις. Και επειδή είπαμε είναι ο μήνας των ερωτευμένων και αν δεν σου κάνει κανείς δώρο, δεν πειράζει. Η Oriflame σου κάνει, μπορείς να δεις πώς. Και θα σου κάνω και εγώ ένα δώρο που παίζει και στο Instagram σε giveaway αυτή τη στιγμή και σου άρεσε πολύ και μου το ζήτησες. Και είναι αυτό εδώ το ρολόι, το βλέπεις καλά? Λοιπόν, είναι αυτό εδώ το ρολόι, το οποίο μπορείς να γίνει δικό σου. Πληροφορίες κάτω από το βίντεο για το πώς μπορείς να το κερδίσεις. Νομίζω ότι στα έδειξα όλα, ελπίζω να σου άρεσαν. Ό,τι θες να με ρωτήσεις, είμαι εδώ για να με ρωτήσεις. Δες και στο Facebook και στο Instagram τι διαγωνισμοί παίζουν. Καλή επιτυχία σε όλους τους διαγωνισμούς. Καλό μήνα σε όλους. Σε ευχαριστώ που είσαι μαζί μου. Καλό μήνα και πάλι. Γεια!